Στην Καραϊσκού 117, στο Πειραιά, δίπλα στο Δημαρχείο. Εκεί θα βρεις το τέρι σου, στου Λούι το γραφείο. Εκεί θα βρεις το τέρι σου, στου Λούι το γραφείο. Το μήνυμα που σου στείλα, να μην το αγνοήσεις. Όσο πιο γρήγορα μπορείς να έρθεις να μας γνωρίσεις. Στην Καραϊσκού 117, στο Πειραιά, στου Λούι τα γραφεία. Πολλά ζευγάρια έγραψα την πιο όμορφη ιστορία. Πολλά ζευγάρια έγραψα την πιο όμορφη ιστορία. Το μήνυμα που σου στείλα, να μην το αγνοήσεις. Όσο πιο γρήγορα μπορείς να έρθεις να μας γνωρίσεις. Τηλεφώνησε τώρα στο 210 41 76 812. Συνεχίζουμε λοιπόν. Από τη δεκαετία του 1950 και τον πρωτοπόρο δημιουργό της εταιρείας Σωτήρη Λούι, τα γραφεία Λούις είναι συνυφασμένα με την επιτυχή δημιουργία σοβαρών γνωριμιών, αρμονικών συμβιώσεων και ευτυχισμένων γάμων. Να καλωσορίσουμε λοιπόν την υπεύθυνη των γραφείων συνοικεσίων Λούις, την κυρία Κέτη Καμπίτσι. Τζέφη μου, τι κάνεις? Μια χαρά. Φώτισε ο τόπος. Μόνο αυτό μπορώ να σου πω. Με το που μπήκε στο στούντιο, πραγματικά, και είναι και πάρα πολύ μεγάλη η χαρά μου που είμαστε εδώ και τα ξαναλέμε. Και εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα για το κάλεσμα. Πραγματικά έλειπε. Κέτη μου γλυκιά. Λοιπόν, είσαι έτοιμη πάλι να μας χαρίσεις ευτυχισμένες στιγμές, να χαρίσεις την ευτυχία σε τόσους ανθρώπους, και όλο το καλοκαίρι άντρες, γυναίκες. Ευτυχία μοιράζαμε, γάμους κάναμε πάρα πολλούς και τώρα με τη νέα σεζόν, μία που ξεκινάμε και ένα ξεκίνημα έτσι και τηλεοπτικά πάλι, έχουμε πάρα πολλές έτσι αγγελίες με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να τις ακούσουμε, να τις ακούσει και ο κόσμος που μας παρακολουθεί. Πριν ακούσουμε τις αγγελίες, γιατί εγώ όλα αυτά τα χρόνια παρακολουθώ την πορεία των γραφείων σου, Κέτη μου, την παρακολουθώ και ο τίτλος λοιπόν γραφείο συνοικεσίων, και πώς θα μπορούσε να είναι άλλωστε, έχει διατηρηθεί γιατί υπάρχει μια μακρά παράδοση και ιστορία στα γραφεία Λούις. Αλλά παράλληλα ακολουθείτε και τις εξυγχρονισμένες μεθόδους ανέβρεσης του ιδανικού συντρόφου. Εννοείται. Καταλαβαίνεις ότι όσο προχωράει και η κοινωνία θα πρέπει και εμείς να προσαρμοζόμαστε στις ανάγκες που έχουν οι άνθρωποι. Το βασικό όμως, και αυτό που δεν θα αλλάξει ποτέ, είναι ότι η μοναξιά είναι πάρα πολύ έντονη σε όλες τις ηλικίες και αυτό που κάνουμε εμείς είναι πραγματικά να προσφέρουμε ευτυχία σε όποια ηλικία και αν είναι κάποιος ή σε όποια οικογενειακή κατάσταση. Φαντάσου δηλαδή και για ελεύθερους και για διαζευμένους που έχουν βγει από ένα διαζύγιο και θέλουν να ξαναφτιάξουν τη ζωή τους, είτε έχουν χειρέψει. Είμαστε εκεί για όλους αυτούς, πραγματικά να τους δώσουμε ένα χέρι βοηθείας στο να βρουν την ευτυχία. Δεν είναι απλά χέρι βοηθείας, έχετε την επιτυχημένη συνταγή. Είναι το μόνο σίγουρο. Τα χέρια του θα δώσετε. και θα ζητηθούν χέρια εδώ. Στο γραφείο πραγματικά μας ανοίγεται, γινόμαστε φίλοι, γιατί καταλαβαίνεις ότι όσο πιο αναλυτικά μας πούνε κάποια πράγματα για τη ζωή τους, για τις σχέσεις που έχουν περάσει μέχρι τώρα, που τους έχει δυσκολέψει. Άρα κάνουμε μια ολόκληρη συζήτηση, μια ολόκληρη συνέντευξη με τον κάθε ένα, ώστε πραγματικά να δούμε τις ανάγκες τους, τι είναι αυτό που τους λείπει, πού μπορούμε να τους καλύψουμε, πού δίνουν βάση. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι άλλος μπορεί να ρίχνει βάση, ας πούμε, στο επαγγελματικό, άλλος στις σπουδές, άλλος στην ηλικία. Οπότε όλα αυτά τα στοιχεία θα πρέπει να τα συμπεριλάβουμε πραγματικά κάθε φορά που δίνουμε μια πρόταση. Άρα δεν είναι απλά δίνουμε μια πρόταση, ένα τηλέφωνο, γίνεται μια ολόκληρη προεργασία από όλο το team του γραφείου και από μένα και από τους συνεργάτες, ώστε πραγματικά τα ραντεβού που δίνονται κάθε φορά να είναι επιτυχημένα. Ακριβώς, ακριβώς. Και ασφαλή. Και ασφαλή, ακριβώς. Ειδικά σε αυτή την εποχή είναι που βασικό. Ζούμε και που οι κίνδυνοι παραμονεύουν από παντού. Η ασφάλεια νομίζω πια ότι έχει έρθει στις πρώτες προτεραιότητες. Ακριβώς, ακριβώς. Ισχύει αυτό που λες, γι' αυτό
και βλέπεις ότι μπορεί κάποιοι να προσπαθούν και μέσω ίντερνετ ή με άλλες εφαρμογές να κάνουν έτσι κάποιες γνωριμίες. Όμως πραγματικά εκεί ελοχεύουν πάρα πολλοί κίνδυνοι. Μέσα από το γραφείο κάποιος για να ξεκινήσει τη διαδικασία να γίνει μέλος θα πρέπει να έχουμε τα πλήρη στοιχεία του, τα προσωπικά στοιχεία, στοιχεία ταυτότητος, που σημαίνει ότι το γραφείο παρέχει ασφάλεια στον κάθε ενδιαφερόμενο που θα κάνει μια γνωριμία μέσα από εκεί. Και εσείς το προχωράτε και παραπάνω, κάνετε μια πολύ ουσιαστική συζήτηση και ένα είδος σκεψιγραφήματος για να καταλάβετε έτσι περίπου με τι άνθρωπο έχετε να κάνετε. Γιατί μια αυτό ταυτότητα περιλαμβάνει, εκτός από τα βασικά στοιχεία που προείπα, τα στοιχεία ταυτότητος, συμπεριλαμβάνει και στοιχεία του χαρακτήρα, ενδιαφέροντα, χόμπι, τρόπο ζωής. Φαντάσου κάποιος που μπορεί να του αρέσουν τα κατοικίδια. Κάποιος που καπνίζει δεν καπνίζει, έχει ιδιαίτερη αγάπη για τα κατοικίδια όπως είπαμε, ή έχει ιδιαίτερη ευαισθησία όσο αφορά τη θρησκεία. Δηλαδή είναι κάποια στοιχεία που θα πρέπει να τα συμπεριλάβουμε για να δούμε κατά πόσο υπάρχει ταύτιση με το άλλο μέλος. Ακριβώς, γιατί όσο και να λέμε ότι τα αντίθετα έλκονται, όχι... Θα πρέπει να υπάρχουν κοινές βάσεις, δηλαδή εμείς από εμπειρία που το έχουμε δει, τα ετερόνυμα μπορεί να έλκονται. Ναι. Οι γάμοι όμως που κρατάνε στην πορεία του χρόνου θα πρέπει να περιέχουν τις κοινές βάσεις των δύο προσώπων. Τις κοινές βάσεις. Το σίγουρο αυτό είναι που κρατάει ότι... ένα ζευγάρι δηλαδή στην πορεία του χρόνου. Γιατί καταλαβαίνεις ότι ο έρωτας, καλώς υπάρχει, αλλά σιγά σιγά αυτό καταλήγει σε μια έτσι ιδιαίτερη αγάπη του ζευγαριού. Άρα, αν δεν υπάρχουν τα κοινά ενδιαφέροντα, οι κοινές αντιλήψεις πάνω σε πολλά θέματα, δηλαδή όπως είναι το μεγάλωμα των παιδιών, την οπτική που έχει για τα πράγματα κάποιος, για την κοινωνία, όλα αυτά στην πορεία της σχέσης θα βγουν, αν δεν έχουν κοινά στοιχεία. Και βεβαίως και πάντα και οι κανόνες έχουν τις εξαιρέσεις τους. Έτσι. Μπορεί επίσης να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τους εξητάρει να έχουν πάντα μία πρόκληση από το έτερο νήμιση. Μα αυτό είναι η επιτυχία, ότι κάθε φορά επειδή συζητάμε τα θέλω του ενός και του άλλου, είναι τι θα μας ζητήσει και τι βάσεις βάζουμε στο σκεψιγράφημα αυτό που είπαμε πριν. Οπότε έχουμε εκεί το OK από την κάθε πλευρά, να δούμε σε ποια όρια θα κινηθούμε. Και έχετε και συνεχώς νέα μέλη. Ναι, από μέλη άλλο τίποτα. Πραγματικά τώρα ο Σεπτέμβρης είναι ο μήνας που οι περισσότεροι απευθύνονται στο γραφείο, γιατί καταλαβαίνεις και ότι ο Σεπτέμβριος είναι ένας μήνας που μπαίνουν πάλι καινούριες βάσεις, νέοι στόχοι, νέα ξεκινήματα. Έτσι ακριβώς. Και η αλήθεια είναι ότι θέλουμε και έναν άνθρωπο στο πλάι μας, γιατί έρχεται και χειμώνας. Και δεν βγαίνει ο χειμώνας σοφή αυτή η κουβέντα. Πολύ σοφή. Λοιπόν, χαιρόμασταν πάρα πολύ να ακούσουμε καινούργιες περιπτώσεις. Ωραία. Πάμε να δούμε ενδεικτικά λοιπόν κάποιες αγγελίες. Ναι. Ξεκινήσουμε με έναν 37χρονο επιχειρηματία. Είναι από την Καλαμάτα. Είναι πτυχιούχος, ψηλός, γοητευτικός, δυναμικός, με ευχάριστη προσωπικότητα και άριστους τρόπους συμπεριφοράς. Αγαπημένες συνήθειες ή εκδρομές του, windsurfing, μηνιαίο εισόδημα πάρα πολύ υψηλό, έχει ιδιόκτητη μονοκατοικία με πισίνα, μεγάλη πατρική περιουσία και επιθυμεί σύντροφο, η οποία να είναι ευγενική, συνεννοήσιμη, με σταθερό χαρακτήρα, για να φτιάξουν μια όμορφη οικογένεια. Εξαιρετική περίπτωση ακούγεται. Συνεχίζουμε με ένα 54χρονο απόστρατο στρατιωτικό. Είναι διαζευμένος, κάτοικος Κορίνθου, είναι ψηλός, αρενοπός, με εξαιρετικό στυλ, αθλητικός, καλλιεργημένος, με καλούς τρόπους, οικονομικά αποκαταστημένος, με ιδιόκτητο σπίτι και στην Αθήνα και στην Κόρινθο. Έχει αθλητικά χόμπι, του αρέσει το ψάρεμα και οι καταδύσεις. Θέλει να γνωρίσει μια κυρία η οποία να είναι εμφανίσιμη, αθλητική, σοβαρή και κατασταλαγμένη. Συνεχίζουμε με μια 44χρονη γραμματέα σε ασφαλιστική εταιρεία. Είναι κάτοικος Χανίων, είναι ελεύθερη, εξαιρετικά όμορφη, μελαχρινή, με έντονη θηλυκότητα, είναι ήπιων τόνων, ευχάριστη και με λεπτό χιούμορ. Χόμπι, τα χειροποίητα κοσμήματα, τον κινηματογράφο και το θέατρο, οικονομικά ανεξάρτητη. Θέλει να γνωρίσει έναν κύριο για τη δημιουργία οικογένειας, ο οποίος μπορεί να είναι είτε από την Κρήτη, είτε από τη Ρόδο, αλλά είτε και από την Καλαμάτα. Εξαιρετικά. Είδες, κάθε φορά μας βάζουν τα όρια, ώστε και εμείς να ξέρουμε πού να κινηθούμε. Ακριβώς. Και αυτό έχει την επιτυχία. Ακριβώς και έτσι είναι. 36χρονη personal trainer με ιδιόκτητο στούντιο πιλάτες και γιόγκα, είναι ελεύθερη, είναι ψηλή 1,74, γυμνασμένη, καλήγραμμη, συγκροτημένη, ευγενική και τρυφερή, λάτρης της υγιεινής ζωής, με χόμπι το τένις και την αναρρίχηση εσωτερικού και εξωτερικού χώρου.
Οικονομικά ευκατάστατη, θέλει να δημιουργήσει οικογένεια με ένα κύριο δυναμικό, με θετικό χαρακτήρα. 39χρονη υπεύθυνη ρεσεψιονίστ σε μεγάλο νησί των Κυκλάδων. Είναι πτυχιούχος τουριστικών επαγγελμάτων. Διαζευμένη, χωρίς παιδιά. Γοητευτική και ιδιαίτερα επικοινωνιακή. Λάτρης της κολύμβησης και των καταδύσεων. Τη μαγειρική και τη διεθνή κουζίνα. Θέλει να δημιουργήσει οικογένεια με ένα κύριο, εμφανίσιμο, πρόσχαρο, με χιούμορ. Συνεχίζουμε με ένα 56χρονο συνταξιούχο πιλότο, χωρίς οικογενειακές υποχρεώσεις. Είναι κάτοικος νοτίων προαστίων, γοητευτικός, ψηλός και ιδιαίτερα αρενοπός. Απλός και δοτικός, οικονομικά αποκατεστημένος, με χόμπι τη γυμναστική και τα ταξίδια, επιθυμεί σύντροφο ζωής, η οποία να είναι κομψή, με ευχάριστη προσωπικότητα. 48χρονος νομικός σύμβουλος σε ναυτιλιακή εταιρεία. Είναι εμφανίσιμος, αριστοκρατικού στυλ, δραστήριος, με έντονη προσωπικότητα, οικονομικά εύρωστος, με υψηλά εισοδήματα, σημαντική ακίνητη περιουσία, πολυτελές αυτοκίνητο, με αγάπη για την καλή ζωή και τα ταξίδια, φιλόζωος, επιθυμεί σοβαρή γνωριμία με μια κυρία, κομψή, μορφωμένη, δυναμική και ανεξάρτητη. Τι ωραία, τι ωραία. Πώς έτσι, φάνηκαν φαντάζομαι τώρα αυτοί οι άνθρωποι να βρουν το τέρι τους. Αυτοί πόσα σίγουρα πράγματα ωραία έχουν να κάνουν μαζί. Καμιά φορά να είδες αθλητικός τύπος, ας πούμε, και ο στρατιωτικός θέλει να είναι αθλητική και η σύντροφός του. Δεν το βρίσκω αυτό περίεργο. Γιατί έτσι ο ένας μπορεί να ακολουθήσει μαζί τον άλλον. Ακριβώς. Μα δεν μπορεί ο ένας να είναι σπιτόγατος και ο άλλος να είναι συνέχεια έξω. Άρα θα πρέπει να υπάρχει μια ταύτιση στα θέλω τους, γιατί αυτό πραγματικά θα τους δέσει να κάνουν μια όμορφη σχέση. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλω να σου χαρίσω κάτι σήμερα. Παρακαλώ. Αμέσως τώρα. Στην Καραΐσκου 117, στον Πειραιά, δίπλα στο Δημαρχείο, εκεί θα βρεις το τέρι σου, στου Λούι το γραφείο. Εκεί θα βρεις το τέρι σου, στου Λούι το γραφείο. Το μήνυμα που σου στείλα, να μην το αγνοήσεις, όσο πιο γρήγορα μπορείς να'ρθείς να μας γνωρίσεις. Το μήνυμα που σου στείλα, να μην το αγνοήσεις, τώρα που έχει και μετρό, να'ρθείς να μας γνωρίσεις. Στη Καραΐσκου 117, στον Πειραιά, στου Λούι τα γραφεία, πολλά ζευγάρια έγραψαν την πιο όμορφη ιστορία. Πολλά ζευγάρια έγραψαν την πιο όμορφη ιστορία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Τζέφη. Εγώ ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τιμή για το γραφείο μας. Και δική μου τιμή. Και δική μου τιμή. Και σε αυτό το σημείο θα σας αποχαιρετήσουμε. Εσείς τώρα ξέρετε, πηγαίνετε προς Πειραιά. Τώρα, προς Πειραιά. Καθόλου, μην καθυστερείτε καθόλου. Κλείνουμε την εκπομπή και εσείς ξέρετε. Να είστε καλά. Ραντεβού. Ευχαριστούμε πολύ. Ραντεβού την επόμενη.